Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Μία ατμοσφαιρική διαταραχή στην περιοχή των Βαλκανίων θα στρέψει το Σαββατοκύριακο τους ανέμους στη χώρα μας σε βοριάδες, με αποτέλεσμα να πέσει λίγο η θερμοκρασία. Ωστόσο, ο Φλεβάρης θα μας υποδεχτεί με καλοκαιρία και με σχετικά υψηλές θερμοκρασιακές τιμές. Για αύριο, λοιπόν, Σάββατο, περιμένουμε πρωινές ομίχλες στα υπηρετικά και λίγες νεφώσεις, οι οποίες στο Ιόνιο και την Νότια Ελλάδα θα είναι απλώς πιο πυκνές. Το βόρειο ρεύμα θα φτάσει τοπικά τα 6 μποφόρ στο Αιγαίο, ενώ η θερμοκρασία θα ανέβει το μεσημέρι στα ηπειρωτικά στους 16 με 17 βαθμούς Κελσίου. Στην Αττική περιμένουμε μόνο λίγες νεφώσεις. Βόρειοι άνεμοι μέχρι 6 μποφόρ, αρκετή υγρασία το πρωί, ενώ η θερμοκρασία θα κοιμαθεί από 7 έως 16 βαθμούς. Η Θεσσαλονίκη θα έχει έθριο ουρανό. Νότιο-ανατολική άνεμη στο θερμαϊκό μέχρι 4 μποφόρ, υψηλές τιμές υγρασίας, ενώ η μέγιστη θερμοκρασία θα αγγίξει τους 13 βαθμούς Κελσίου. Στη Θεσσαλία προβλέπονται πολλές ώρες με ήλιο. Στη Λάρισα και την Καρδίτσα τα θερμόμετρα θα αγγίξουν το μεσημέρι τους 13 με 16 βαθμούς Κελσίου. Ενώ στα Τρίκαλα νωρίς το πρωί ο υδράργυρος δεν θα ξεπεράσει τους 6 βαθμούς. Μεγάλα διαστήματα ηλιοφάνειας αναμένονται και στη Στερεά και την Εύβοια. Στο Μεσολόγγι ο υδράργυρος θα προλάβει να ανέβει το μεσημέρι στους 16 βαθμούς Κελσίου. Ενώ στη Λαμία στους 15 βαθμούς. Λίγες αραιές νεφώσεις περιμένουμε και στην Πελοπόννησο. Στην Πάτρα η θερμοκρασία θα κοιμαθεί από 9 έως 17 βαθμούς, ενώ στην Τρίπολη νωρίς το πρωί η ψύχρα θα είναι αισθητή. Βοριάδες στο Ιόνιο μέχρι 5 μποφόρ και λίγες νεφώσεις σε όλα τα δυτικά. Στο Αργοστόλι η θερμοκρασία θα κοιμαθεί από 9 έως 16 βαθμούς Κελσίου, ενώ στα Γιάννενα από 2 έως 13 βαθμούς. Κυρίες και κύριοι, έτσι θα κυλήσει ο καιρός το επόμενο 24ωρο. Να είστε όλοι καλά.